Σήμερα θα δούμε μια άσκηση στην οποία θα φτιάξουμε μια φόρμουλα, μια συνάρτηση, η οποία μας επιστρέφει την αρχή της εβδομάδας βασισμένη στην ημερομηνία που θα δώσουμε σαν input και θα δούμε πώς αυτή τη συνάρτηση μπορούμε να την αποθηκεύσουμε στις φόρμουλές μας για να μπορέσουμε να την ξανακαλέσουμε και σε άλλα κελιά. Και μετά θα δούμε πώς μπορούμε να την ανεβάσουμε στο GitHub και να παράξουμε ένα gist, ένα URL, το οποίο μπορούμε να το μοιράσουμε με άλλους συναδέλφους ή να το ξαναχρησιμοποιήσουμε σε άλλα worksheets. Οπότε πάμε να δούμε αυτή την άσκηση. Αν πούμε ότι εδώ σε αυτό το κελί έχουμε το date μας και εδώ αυτό το date είναι το σημερινό, ας πούμε, θα μπορούσαμε να πάμε more number formats, custom και να πούμε ότι θέλουμε να μας δείχνει και την ημέρα για την συγκεκριμένη άσκηση. Οπότε εδώ είναι μια Πέμπτη. Πώς θα βρίσκαμε την προηγούμενη Δευτέρα για αυτή την άσκηση? Θα βάζαμε μια συνάρτηση της μορφής αυτής, μια lambda function που έχει σαν όρισμα ένα date. Άρα παίρνει το date και κάνει μια αφαίρεση με το weekdate number και προσθέτει 1. Άρα εδώ για να την τρέξουμε θα δώσουμε ένα input, θα ανοίξουμε την παρένθεσή μας, θα επιλέξουμε το από πάνω κελί σαν input και μας επιστρέφει αυτή την τιμή, η οποία δεν είναι τίποτε άλλο, αν κάνουμε το format painter, με τη Δευτέρα την προηγούμενη. Αυτό είναι μια συνάρτηση ενός κελιού. Αν θέλαμε αυτή τη συνάρτηση να την ξαναχρησιμοποιήσουμε στο συγκεκριμένο worksheet, θα μπορούσαμε να πάμε στο name manager, να κάνουμε new, να ονοματίσουμε τη συνάρτησή μας ως start of week και εδώ να κάνουμε ένα paste την φόρμουλα που έχουμε δημιουργήσει. OK, βλέπουμε ότι πλέον είναι ονοματισμένη, close και μπορούμε στο από κάτω κελί να καλέσουμε γράφοντας start τη συνάρτησή μας αυτή, πατώντας tab, αναμένει ένα πεδίο date, πιάνουμε το προηγούμενο input και μας φέρνει, αν κάνουμε το formatting σωστά, μας φέρνει την ίδια τιμή. Πάρα πολύ ωραία. Αυτός λοιπόν είναι ένας τρόπος για να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη συνάρτηση μέσα στο συγκεκριμένο εξελόφυλλο. Τώρα, τι θα γίνει αν θέλαμε αυτή την φόρμουλα να τη χρησιμοποιήσουμε ξανά και ξανά? Ένας τρόπος είναι να πάμε στο GitHub. Αυτή εδώ τη σελίδα την έχετε ξαναδεί γιατί σας βάζω τα περισσότερα αρχεία που ανεβάζω σχετικά με τα βίντεο μου. Οπότε εδώ θα μπορούσαμε να πάμε στο Create New Gist και να πούμε ότι αυτό το gist description είναι Start of Week. Αντίστοιχα θα πιάσουμε το ίδιο και θα το βάλουμε και από κάτω και εδώ επειδή είναι μεταβλητές, θα το βάλουμε με κάποια underscore για να μην έχουμε θέματα με τις μεταβλητές μας. Enter και θα κάνουμε paste τη φόρμουλα που φτιάξαμε πριν. Οπότε αυτό είναι όλο. Μπορείτε να φτιάξετε ένα public και ένα secret gist. Στην προκειμένη θα φτιάξω ένα secret gist και δημιουργήθηκε και τώρα παίρνουμε αυτό το URL, είναι έτοιμο για να το επαναχρησιμοποιήσουμε και θα πάμε να φτιάξουμε ένα καινούριο εξελόφυλλο. Εδώ στο καινούριο εξελόφυλλο θα διαπιστώσουμε ότι δεν υπάρχει κανένα named φόρμουλα. Και επίσης αν γράψουμε ison start δεν υπάρχει η συνάρτηση. Οπότε πάμε να την κάνουμε import με τον τρόπο τον εξής. Με το Excel Labs, έχουμε ξαναδεί αυτό το τουλάκι, κάνουμε open, στα modules, import και βάζουμε Ctrl-V το link που είχαμε import. Και αμέσως έχει έρθει αυτή η συνάρτηση. Θα βάλω στο πρώτο κελί την σημερινή ημερομηνία για να κάνουμε την ίδια άσκηση. Θα πιάσω όλη τη στήλη και θα πούμε ότι θα δώσουμε ένα custom formatting. Θυμόμαστε να κάνουμε πρώτο το date και μετά το custom για να μας φέρει τη μορφοποίηση και να κάνουμε το λιγότερο δυνατόν edit. OK. Και τώρα με ison start of week μας φέρνει τη συνάρτηση που θέλουμε. Πιάνουμε πάνω γραμμή σαν input και έτοιμο. Αυτός είναι ένας πάρα πολύ εύκολος τρόπος να βάλετε όλες σας τις συναρτήσεις σε ένα gist και να μπορείτε να τις τραβάτε τις custom συναρτήσεις που χρειάζεστε και να ζουν μέσα στο συγκεκριμένο εξελόφυλλο αν χρειαστεί. Τώρα, αν θέλετε γρήγορα να πάρετε τη συγκεκριμένη συνάρτηση μόνο σε κάποιο άλλο εξελόφυλλο, θα μπορείτε να κάνετε copy το συγκεκριμένο range που έχει τη συνάρτηση
να ανοίξετε ένα καινούριο εξυλόφυλλο που δεν το έχει και να κάνετε ένα paste. Τόσο απλά, θα δείχνει κάποιο error γιατί δεν έχει τρέξει, αλλά αν θα πάτε στο Formulas Name Manager, παράχτηκε και σε αυτό το εξελόφυλλο η συγκεκριμένη συνάρτηση. Οπότε αν βάλουμε το σωστό input, εδώ ψάχνει για το β2, αν στο β2 βάλω τη σημερινή ημερομηνία, αμέσως έχω το σωστό αποτέλεσμα.